καταγάλανος ουρανός, η διαυγής θάλασσα και ο ξανθός ήλιος συνθέτουν το ιδανικό κλίμα της Κύπρου. Εδώ ανθοφορεί και αναπλάθεται η ζωή. Είναι η αέναη επανάσταση της φύσης. Ένα νησί όπου η ομορφιά δεν έχει τέλος. Πευκόφυτα δάση καλύπτουν με στοργή τα προσιτά βουνά που προσφέρουν δώρα της φύσης, τον καθαρό αέρα, τα δροσερά νερά, σε ένα εναλλασσόμενο περιβάλλον που προβάλλει σε κάθε στροφή του μονοπατιού. Το ήπιο κλίμα, με θαλπορή το χειμώνα και δροσιά το καλοκαίρι, ανοίγει φιλικά την αγκαλιά του για τον πεζοπόρο. Αυτό το νησί είναι ο φιλόξενος τόπος για κάθε εποχή. Η ύπαιθρος της Κύπρου είναι ανοιχτό μουσείο που καταθέτει περήφανα τη μακρόχρονη μοναδική ιστορία του νησιού. Διάσπαρτα παντού τα μνημεία. Από την αρχαιότητα, τη Βυζαντινή περίοδο, το Μεσαίωνα. Από τα πιο αγαπημένα μονοπάτια της φύσης σε όλη την Ευρώπη είναι το μονοπάτι μεγάλης απόστασης Ε4. Ξεκινά από το Γιβραλτάρ και καταλήγει στην Κύπρο, που τη διασχίζει από το δυτικό έως το ανατολικό της άκρο. Αυτό το μονοπάτι διασχίζει μεγάλη έκταση αγροτικών περιοχών και περνά μέσα από παραλιακές και ορεινές τοποθεσίες. Γοητεύουν τα πανέμορφα τοπία και περιοχές με μεγάλη οικολογική και ιστορική σημασία. Οι Κύπροι δίνουν ιδιαίτερη σημασία και είναι απαιτητικοί για την ποιότητα του φαγητού τους. Στην Κύπρο μπορεί να βρει κανείς μεγάλη ποικιλία ψαριών και άλλων θαλασσινών που συνήθως σερβίρονται στη σχάρα, τηγανιτά ή βραστά και συμπληρώνουν ένα υγιεινό διαιτολόγιο. Πέρα από τη μοναδική ομορφιά, στα βουνά του Τροόδους βρίσκονται μερικές από τις πιο σημαντικές αρχαιότητες, σε μια σειρά από κέντρα λαϊκής τέχνης, μουσεία, ιστορικά μοναστήρια και βυζαντινές εκκλησίες. Η UNESCO έχει περιλάβει 10 από αυτές τις εκκλησίες στον κατάλογο τοποθεσιών της παγκόσμιας κληρονομιάς. Η διάβαση από τα πολλά ορεινά χωριά του νησιού είναι μια σπουδή της παράδοσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς της Κυπριακής Υπαίθρου. Θαυμασμό προκαλούν τα δείγματα της παραδοσιακής αγροτικής ζωής της Κύπρου. Η Κύπρος χαρακτηρίζεται σαν μια ολόκληρη ήπειρος σε μικρογραφία. Και αυτό λόγω της καταπληκτικής ποικιλίας των τοπίων και των χαρακτηριστικών της σε ένα τόσο μικρό γεωγραφικό χώρο. Όλα μοιάζουν σαν ειδωμένα μέσα από καλλιδοσκόπιο με συνεχώς εναλλασσόμενες εικόνες. Το ευρωπαϊκό μονοπάτι Ε4 καταλήγει στη Χερσόνησο Ακάμα, στο βορειοδυτικό άκρο του νησιού. Είναι μια περιοχή απαράμιλης φυσικής ομορφιάς που μοιάζει να σμίγει με την καθάρια θάλασσα της Μεσογείου. Η μεγάλη οικολογική σημασία της επέβαλε και την περιβαλλοντική προστασία της. Η πεζοπορία στον Ακάμα είναι πραγματική επιστροφή στη μητέρα φύση. Παρθένα περιοχή με μοναδική ομορφιά, πλούσια ποικιλία χλωρίδας, πανίδας και γεωλογικών σχηματισμών. Στην έκτασή της συνυπάρχουν μικρά χωριά με γραφικά πετρόχτιστα σπίτια και ναΐσκους που κάτω από τους ιερούς, χαμηλούς τους θόλους, κανοναρχούν την παράδοση και συντηρούν την κληρονομιά. Το καφενείο είναι κέντρο της κοινωνικής ζωής του χωριού. Εδώ συναντιούνται οι άνθρωποι. Εδώ εκφράζεται η πρώτη φιλοξενία, ένας χαιρετισμός, μια χειραψία, ένα κέρασμα. Στη Χερσόνησο του Ακάμα έβοσκαν παλαιότερα τα κοπάδια τους πολλοί βοσκοί. Απέμειναν λίγοι σήμερα, με τα ζωντανά τους να διαφεντεύουν τη Χερσόνησο. Και με το γάλα του προβάτου κατασκευάζουν ακόμη με τον παραδοσιακό τρόπο το γνήσιο κυπριακό χαλούμι, το τόσο φημισμένο, εύγευστο, άσπρο τυρί.
Σε μικρές ταβέρνες, μια δοκιμή μεζέδων είναι πρόσκληση για μία ακόμη επίσκεψη. Έναρξη με χωριάτικη σαλάτα, με φρέσκα χορταρικά εποχής. Ακολουθεί μια σειρά από 20 περίπου διαφορετικά πιάτα, που τα συνοδεύει μπύρα ή κρασί. Ανάμεσα στα κρασιά και η κουμανταρία, που ανάγεται στην εποχή των σταυροφόρων. Ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού δημιούργησε περισσότερα από 70 μονοπάτια της φύσης, σχεδιασμένα έτσι ώστε απερίσπαστοι οι περιπατητές να απολαμβάνουν κάθε κρυφή ή φανερή γωνιά. Τα μονοπάτια έχουν ομαλές κατοφέρειες, είναι συχνά κυκλικά και έτσι μπορούν να χρησιμοποιούνται με άνεση και ασφάλεια. Έχουν καλή σηματοδότηση και πολλά συνδέονται μεταξύ τους. Σε μερικά υπάρχουν πινακίδες με χρήσιμες πληροφορίες για τη χλωρίδα και τη γεωλογία της περιοχής. Κι όμως, αυτό το νησί πριν από 90 εκατομμύρια χρόνια βρισκόταν ως τις πιο ψηλές βουνοκορφές του στο βυθό της θάλασσας. Όσοι αναζητούν λίγη περιπέτεια μπορούν να διασχίσουν το φαράγγι του Άβακα. Για τη διαμονή, μια επιλογή είναι το ανακαινισμένο παραδοσιακό σπίτι, που διατηρεί τον ιδιαίτερο χαρακτήρα του και παρέχει ταυτόχρονα όλες τις σύγχρονες ανέσεις. Ή και ένα από τα μικρά οικογενειακά ξενοδοχεία στα ορεινά χωριά. Προσφέρουν άνετη και ευχάριστη παραμονή. Είναι όμως και η πολυτέλεια ενός σύγχρονου ξενοδοχείου, εκτός των γνωστών τουριστικών περιοχών, κοντά στη θάλασσα. Τα μονοπάτια της φύσης του νησιού είναι ιδεώδη για να γνωρίσει κανείς την πλούσια χλωρίδα της Κύπρου. Περιλαμβάνει περισσότερα από 1.750 είδη, από τα οποία τα 140 είναι ενδυμικά. Η μεγάλη αυτή ποικιλία οφείλεται στο γεγονός ότι η Κύπρος βρίσκεται στο σταυροδρόμι 3 σημαντικών ζωνών χλωρίδας και πανίδας, της Ευρωπαϊκής, της Αφρικανικής και της Ασιατικής. Αλλά και στην ποικιλία των γεωλογικών σχηματισμών του νησιού, που σε συνδυασμό με την τοπογραφία της κάθε περιοχής συμβάλλει στη δημιουργία διαφορετικών μικροκλιμάτων. Η Κύπρος βρίσκεται σε μια από τις κυριότερες διαδρομές αποδημητικών πτηνών από Ευρώπη, Ασία και Αφρική. Την Άνοιξη και ιδιαίτερα το μήνα Μάρτιο, η Κύπρος μετατρέπεται σε γέφυρα ζωής, καθώς μήνυ πολυάριθμων πουλιών πετάνε φθάνοντας και αναχωρώντας, αναζητώντας το ιδεώδες κλίμα της επιβίωσης και της διαιώνισης. Αλλά και τα ενδυμικά είδη πουλιών είναι αμέτρητα. Η Ύπαιθρος, η ψυχή της Κύπρου, έχει πολλά δώρα να προσφέρει. Η Ύπαιθρος είναι η εστία που τη λούζει ο χειμερινός ήλιος και που δεν σβήνει ποτέ. Είναι η χαρά της ζεστασιάς του φθινοπόρου. Είναι το δροσερό, ανοιξιάτικο χρωματιστό χαλί που υφαίνει η φύση. Είναι ένας μοναδικός προορισμός με ένα ποικιλόμορφο, ανεπανάληπτο πλούτο. Είναι ο τόπος που χαρίζει τη χαλάρωση και την ηρεμία της ψυχής. Είναι ο τόπος, αλλά και οι άνθρωποι. Φημισμένοι για την καλόκαρδη και ανεπιτίδευτη φιλοξενία τους, μόνο φίλοι μπορούν να γίνουν. Φίλοι που ο ξένος τους θυμάται πάντα και νοσταλγεί να επιστρέψει ξανά και ξανά στο νησί της Κύπριδος Θεάς Αφροδίτης.